Τα ανοιχτά μαγαζιά τις Κυριακές, αν δεν ήταν κάτι τραγικό, θα ήταν ίσως ένα από τα πιο σύντομα ανέκδοτα. Αυτή τη στιγμή ο περισσότερος κόσμος δεν έχει λεφτά και το ξέρουν πολύ καλά οι άνεργοι, το ξέρουν οι συνταξιούχοι, το ξέρουν όλοι αυτοί που τους έχει κοπεί ο μισθός, όλοι αυτοί που έχουν γίνει τετράωροι, οι μη απασχολούμενοι κτλ. Αυτό λοιπόν που λείπει από τον κόσμο, ξέρουν πολύ καλά, είναι τα λεφτά. Και λεφτά όχι για να ζήσουν πλουσιοπάροχα, απλά για να επιβιώσουν. Τα ανοιχτά καταστήματα της Κυριακές ουσιαστικά ευνοούν τις μεγάλες επιχειρήσεις, είτε ελληνικές είτε ξένες, που θέλουν να κλείσουν τα μικρά μαγαζιά και που θέλουν να αυξήσουν την εκμετάλλευση σε βάρος των ίδιων των εργαζομένων. Ήδη παραβιάζουν κάθε σχεδόν νόμο που ακόμα υπάρχει και ισχύει, και θα ήταν αστείο να πιστεύει κανείς ότι θα πληρωθούν οι εργαζόμενοι τις Κυριακές στο επιπλέον που οφείλουν να πληρώνουν επιχειρήσεις, όταν στις περισσότερες, σε πολλές επιχειρήσεις δεν πληρώνουν καν τους μισθούς, πληρώνουν έναντι ή πληρώνουν με διατακτικές για να πάρουν προϊόντα από τις ίδιες επιχειρήσεις, όταν έχει φτάσει η εκμετάλλευση σε επίπεδο φεουδαρχίας. Πρέπει λοιπόν να παλέψουμε, και οι εργαζόμενοι αλλά και οι υπόλοιποι πολίτες, να διατηρηθεί η Κυριακή αργία και όλοι εμείς να συμμετέχουμε στις απεργίες και στις κινητοποιήσεις, αλλά και οι υπόλοιποι να δείξουν αλληλεγγύη, να μην ψωνίζουν τις Κυριακές, γιατί κάθε πρώτη Κυριακή σημαίνει μεγαλύτερη ανεργία και μεγαλύτερη